Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πρόσκληση που μου κάνανε να είμαι εδώ και να απευθύνομαι σε ένα τόσο νεανικό και τόσο δυναμικό κοινό. Πάντα σε γεμίζει ενέργεια η επαφή με νέους ανθρώπους. Δεν θα σας καθυστερήσω πολύ. Θα είναι πολύ σύντομη η παρουσίασή μου. Όπως ακούσατε και πριν, το όνομά μου είναι Σερίφης Δημήτρης. Είμαι CEO της Nelios.com. Η Nelios.com είναι ένα digital agency το οποίο ασχολείται αποκλειστικά με την προώθηση ξενοδοχείων online και είμαστε Google Partners. Πριν σας αναπτύξω λίγο περισσότερα πράγματα σχετικά με το κομμάτι του online, θα ήθελα να σας εξηγήσω λίγο το θεσμό των Google Partners. Ένα agency για να γίνει Google Partner πρέπει να πληρεί κάποιες προδιαγραφές συγκεκριμένες. Αυτή τη στιγμή νομίζω στην Ελλάδα μπορεί και να έχουν ξεπεράσει τα 100 agencies τα οποία είναι Google Partners. Η Google προσπαθεί μέσα από αυτή τη διαδικασία, διοργανώνοντας κάποια events μέσα από Hangout ή γενικά σε διάφορες πόλεις κατά τόπους, να παρέχει μια υποστήριξη στους συνεργάτες της και παράλληλα διοργανώνει κάποια events για νέους ανθρώπους σαν εσάς, όπου τους δίνει πιστοποίηση παρέχει κάποια πιστοποίηση πάνω στα εργαλεία της Google. Οπότε προσπαθεί γενικά αυτούς τους δύο κόσμους να τους ενώσει κατά κάποιο τρόπο και να φέρει σε επαφή πιστοποιημένους νέους που ξέρουν να χειρίζονται τα εργαλεία της με τους συνεργάτες της. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για εσάς, όσοι τουλάχιστον θέλετε να μπείτε στο κομμάτι του online, να παρακολουθήσετε αυτά τα σεμινάρια της Google και να πάρετε τις πιστοποιήσεις της. Θα είναι ένα σημαντικό εφόδιο για εσάς για να μπορείτε να βρείτε αύριο μεθαύριο μια θέση εργασίας σε ένα agency το οποίο είναι Google Partner, που σημαίνει ότι όλο αυτό γενικά μπορεί να έχει προοπτικές για εξέλιξη και κάποιο καλύτερο positioning γενικά στην αγορά. Στο κομμάτι τώρα του online, δεν ξέρω πόσοι από εσάς προσανατολίζεστε το να ασχοληθείτε με το online marketing, γενικά να έχετε μια σταδιοδρομία σε ό,τι έχει να κάνει με digital. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς σκέφτεστε σαν την καριέρα σας μέσα στο digital. Είτε σαν developers ή σαν marketing, δεν ξέρω τι ειδικότητες. Μεγάλο, ένα περίπου 50%. Χαίρομαι και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί χρόνο με το χρόνο γενικά η διαφημιστική δαπάνη online στην Ελλάδα αυξάνεται με ταχύτατους ρυθμούς. Αντιλαμβάνεστε, εσείς που είστε και νέοι άνθρωποι, αντιλαμβάνεστε ότι όλο πάει στο online, δηλαδή η επικοινωνία, όλα γίνονται online πλέον, το cloud από τεχνικής άποψης είναι online, άρα λοιπόν όλες οι τεχνολογίες και σε επίπεδο development και σε επίπεδο marketing αρχίζουν όλα και οθούνται σε λύσεις που έχουν να κάνουν σε digital λύσεις. Άρα λοιπόν υπάρχει πολύ μεγάλο potential γενικά να επενδύσετε και να στραφείτε προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα στο κομμάτι που έχει να κάνει με το travel, που είναι και η εξειδίκευσή μας σαν Nelios, μπορώ να σας πω ότι η Nelios είναι ένα agency στο οποίο είμαστε 18 άτομα και ασχολούμαστε αποκλειστικά με την προώθηση ξενοδοχείων. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μια ομάδα η οποία είναι αρκετά μεγάλη έχει εξειδικευτεί και ασχολείται αποκλειστικά με ένα κομμάτι. Ο τουρισμός αν μη τι άλλο, είναι ένας από τους πιο ζωντανούς και πιο ενεργούς κλάδους στην ελληνική οικονομία και αντιλαμβάνεστε ότι όλο το κομμάτι της επικοινωνίας προφανώς στηρίζεται στο online. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι το 85% των τουριστών, από οπουδήποτε και αν κάνουν κράτηση, είτε από το ταξιδιωτικό γραφείο της γειτονιάς τους, είτε από κάποιο online travel agency ή απευθείας κάποιο πάροχο, δηλαδή απευθείας σε μια εταιρεία νοικίασης αυτοκινήτων ή απευθείας σε ένα ξενοδοχείο, διαμορφώνουν την απόφασή τους online. Μπορεί να επισκεπτούν πάνω από 22 websites. Το life cycle της διαδικασίας της κράτησης μπορεί να είναι και 2 και 3 μήνες. Μπορεί να ξεκινάει από τον Οκτώβριο για την επόμενη χρονιά και όλη αυτή η διαδικασία είναι digital. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι να υπάρχουν άνθρωποι εξειδικευμένοι σε αυτό το κομμάτι, να μελετάνε το user behavior και να δίνουν λύσεις στις τουριστικές επιχειρήσεις, οι οποίες πραγματικά τους βοηθάνε και τους δίνουν value. Ένα από τα θετικά αρνητικά που έχει ο κλάδος του travel, για όσους σκέφτεστε να πάτε προς αυτή την κατεύθυνση, στο marketing του τουρισμού δεν υπάρχει τόσο έντονα η έννοια του branding. Και τι εννοώ με αυτό. Πέρα από πολύ μεγάλα μαγαζιά, τα οποία έχουν και πολύ μεγάλα budgets κτλ., μπορούν
να έχουν στρατηγικές marketing οι οποίες να έχουν focus στο branding. Αυτό όμως που υπάρχει κατά 90% στον τουρισμό είναι το performance. Δηλαδή, όσοι μπαίνουν να δουλέψουν με τουριστικές επιχειρήσεις, αυτό που ζητάει ο επιχειρηματίας είναι κρατήσεις. Θέλει να έχει ένα συγκεκριμένο budget, να κάνει κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες που του κοστίζει χ και αυτό θα πρέπει να το αποφέρει ψ. Άρα λοιπόν, κρινόμαστε με πολύ τεχνοκρατικούς όρους στο τέλος του συμβολαίου. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να ξέρετε ότι όσοι ενδιαφέρεστε να μπείτε στο travel, θα πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι μιλάμε πάντα για αποτέλεσμα, για μετρήσιμο και πολύ συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Επίσης, για να σας δείξω πόσο μεγάλο είναι το potential στο travel, η Google πρόσφατα ξεκίνησε ένα roadshow, το Grow Greek Tourism Online. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το μάθατε ή ακούσατε γι' αυτό ή παρακολουθήσετε κάποια εκδήλωση, στο οποίο είχε σαν στόχο να ενεργοποιήσει γενικά και να ενημερώσει τις τουριστικές επιχειρήσεις για την προοπτική που υπάρχει online. Όλο αυτό το initiative ξεκίνησε μέσα από μία έρευνα που έγινε για λογαριασμό της Google από έναν οργανισμό, τον Oxford Economics, ο οποίος είχε το εξής πολύ σημαντικό έβριμα. Ο μέσος όρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου οι τουριστικές επιχειρήσεις παράγουν περιεχόμενο και το προωθούν και το επικοινωνούν online, είναι περίπου στο 49%. Δηλαδή, παράγουν content και κάνουν αποτελεσματικά διαφήμιση online. Αυτό το νούμερο στην Ελλάδα είναι μόλις 10%. Και αν αυτό το νούμερο καταφέρουμε να το διπλασιάσουμε, όχι να φτάσουμε τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, το 10% να γίνει 20%, αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να βελτιώσουμε το ΑΕΠ της χώρας μέχρι και 3% ή αλλιώς μπορεί να δημιουργήσει 100.000 νέες θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει πάρα πολλής δρόμος στο κομμάτι του online στον τουρισμό και αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι υπάρχει έλλειψη στελεχών με νέο αίμα, με φρέσκο αίμα μάλλον, με δυνατότητες, με διάθεση να προσφέρουν μια καινούργια οπτική και είμαι σίγουρος ότι αυτή η εκδήλωση είναι ένα πολύ καλό έναυσμα για να σας μεταφέρω αυτό το μήνυμα, για να δούμε επιτέλους νέους ανθρώπους να ασχολούνται σοβαρά και αποτελεσματικά και μακροπρόθεσμα με τον τουρισμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Κάποια ερώτηση? Υπάρχει μικρόφωνο μήπως? Επειδή έχω κάνει εργασία πτυχιακή, μεταπτυχιακού πάνω στο e-tourism, εκείνο που είχα βγάλει εγώ πριν 2 χρόνια σε συμπέρασμα είναι ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι στο τι υπηρεσίες προσφέρουν online οι τουριστικές επιχειρήσεις, το ένα πρόβλημα, και το δεύτερο είναι το consulting. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάποιος να τους πει εκτός από το να στήσουν ένα site, τι υπηρεσίες θα προσφέρουν για να είναι ελκυστικό. Εσείς μου είπατε τώρα ότι είναι οι κρατήσεις, δηλαδή ουσιαστικά οι πωλήσεις. Αυτό, συγγνώμη να το τελειώσω, εντάξει, επειδή η Ελλάδα έχει κρίση, όλες οι επιχειρήσεις έχουν κρίση, ναι, όλοι θέλουν τις πωλήσεις. Αλλά τελικά μήπως είναι το από πίσω το background, τι ποιότητα υπηρεσιών προσφέρουν, γιατί αυτό που προσφέρουν όλες οι επιχειρήσεις είναι ήλιο και θάλασσα. Κάτι παραπάνω, από εκεί και πέρα τι τους υποχρεώνουν τα μεγάλα πρακτορεία, του και Hook, αν θυμάμαι καλά. Εν πάση περιπτώσει είναι πάρα πολλά. Αλλά μήπως προσεγγίζετε πολύ λάθος το θέμα, γι' αυτό υπάρχει αυτή η στέρηση που είπατε πριν από λίγο? Κοιτάξτε, καταρχήν, στο θέμα της ποιότητας, δεν το συζητάμε, στον τουρισμό δεν ισχύει κάτι άλλο. Ισχύουν οι βασικοί κανόνες του marketing, όπως ισχύει σε οποιοδήποτε κλάδο. Όσοι δεν έχουν καλή παροχή και καλή ποιότητα υπηρεσιών, δεν έχουν μέλλον. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και πλέον στον τουρισμό φαίνεται και πιο έντονο αυτό. Δηλαδή, μέσα από τα site που υπάρχουν με τις κριτικές, πλέον είναι πάρα πολλοί αυτοί οι επιχειρηματίες οι οποίοι αναγκάζονται να βελτιώσουν το προϊόν τους. Σίγουρα, χωρίς καλό προϊόν, δεν πάμε πουθενά. Είναι η βάση για τα πάντα, έτσι. Ίσα-ίσα που όταν δεν υπάρχει καλό προϊόν, το ίντερνετ μπορεί να σου γυρίσει και εντελώς boomerang. Δηλαδή, να σου αλλοιώσει τόσο πολύ τη φήμη, που μετά η μόνη λύση σου θα είναι να κάνεις rebranding ή να φύγεις εντελώς από το industry. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Το δεύτερο είναι ότι το ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι, δεν φταίνε μάλλον οι επιχειρήσεις που δεν έχουν μια πιο φρέσκια αντίληψη για να δημιουργήσουν
add-ons και διαφορετικά προϊόντα και να ξεφύγουν από το ήλιο και θάλασσα για να δώσουν κάτι καινούριο. Γι' αυτό λέω ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη να μπουν νέοι άνθρωποι μέσα με μια διαφορετική ματιά και να πάνε να τους πιάσουν αυτούς τους ανθρώπους και να τους ταραγωνίσουν και να τους πούμε ξύπνα, υπάρχει αυτό. Κάνε αυτό για να διαφοροποιηθείς. Δεν θα περιμένω τον ξενοδόχο που είναι 30 χρόνια και είναι μιας γενιάς Α να έχει την αντίληψη και την νοοτροπία ότι θα εξελίξω το προϊόν μου και θα βάλω μέσα στο Sun, θα βάλω yoga ή θα βάλω κάτι άλλο για να παρουσιάσω κάπως διαφορετικά το προϊόν μου και να αποκτήσω συγκριτικό πλεονέκτημα στην αγορά. Θα πρέπει να μπουν νέοι άνθρωποι μέσα να τους τραβήξουν. Είναι γερασμένος κλάδος ο τουρισμός. Είναι πάρα πολύ όριμη σαν αγορά στην Ελλάδα. Είναι βιώσιμη αγορά. Είναι βιώσιμο industry στην Ελλάδα. Δεν το συζητάμε. Θα υπάρχει πάντα. Αλλά πραγματικά τα στελέχη που υπάρχουν μέσα αυτή τη στιγμή και διαμορφώνουν πολιτικές και στρατηγικές μέσα σε επιχειρήσεις είναι γερασμένα. Κάποια άλλη ερώτηση? Σας ευχαριστώ πολύ.